Μικαέλα μου, σε συναντάμε στο δεύτερο σου σπίτι στο κολυμβητήριο, αφού εκτός από γυμνάστρια είσαι και προπονήτρια αθλητών με σωματικές και πνευματικές δυσλειτουργίες. Πόσο σε επηρέασε το πρόβλημα και η διαφορετικότητα με την όρασή σου, ώστε να ακολουθήσεις αυτό το δρόμο? Ήταν και ο μοναδικός λόγος, νομίζω, που ακολούθησα τη συγκεκριμένη κατεύθυνση. Καθαρά γιατί θεωρώ ότι τα δικά μου βιώματα ίσως να ήταν καλές οδηγίες χρήσης για τους επόμενους, είτε γονείς, είτε μαθητές, είτε οποιονδήποτε ενδιαφέρεται να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο κλάδο. Στα 13 σου και ενώ κολυμμπούσες σου δημιουργήθηκε το θέμα και η όρασή σου μειώθηκε στο 10%. Αλλά εξ όσων γνωρίζω δεν ήταν ένα περιστατικό που δημιουργήθηκε μέσα σε μία μέρα. Τους τελευταίους μήνες του 1998, αν δεν κάνω λάθος, αντιμετώπισα κάποια προβλήματα με σοβαρές ημικρανίες, σοβαρούς πονοκεφάλους, έντονα προβλήματα όρασης, προσανατολισμού και προσπαθούσαμε με τους γονείς μου να ανακαλύψουμε τι φταίει, τι ευθύνεται. Και δυστυχώς μια μέρα στην προπόνηση έγινε ένα σοβαρό ατύχημα με ένα επιληπτικό επεισόδιο, το οποίο έφερε το τελικό πρόβλημα, την συγκεκριμένη αναπηρία, την απώλεια όρασης και στα δύο μάτια. Και από εκεί ξεκίνησε όλος ο Γολγοθάς να ανακαλύψουμε από τι προήλθε και τι μπορούσα να κάνω για να το βελτιώσω στην πέραση των χρόνων. Πώς ήταν η επόμενη μέρα του ατυχήματος? Πολύ διαφορετική μέρα. Την πρώτη μέρα πέρασα πάρα πολύ δύσκολα. Δεν είχα καθόλου όραση. Δεν έβλεπα μόνο σκιές άσπρες συγκεκριμένα. Δυσκολεύομαι πάρα πολύ να μιλήσω, τραύλιζα και αν θυμάμαι καλά, κοιμήθηκα πάρα πολλές ώρες. Και όταν ξύπνησα μου είπαν δώσε λίγο χρόνο και θα επανέλθει. Και το δώσε λίγο χρόνο να επανέλθει πήρε 10-11 χρόνια μέχρι να επανέλθει. Και κατά διαστήματα υπήρχαν σκαμπανεβάσματα, χειροτέρευε ή σταθεροποιείται η κατάσταση σε ένα σημείο και ξανά από την αρχή. Τι ήταν η ζωή μου μετά. Η αλήθεια είναι ότι ακολουθούσα τις οδηγίες μιας πολύ καλής παιδοψυχιάτρου, αν δεν πειράζει να πω το όνομα της, είναι η Ιουλιέτα Λαούρη Καλή, η οποία φρόντιζε το να κρατώ τις ισορροπίες, γιατί ήταν μια ηλικία πολύ δύσκολη, πολύ κρίσιμη. Δεν μπορούσα να διαχειριστώ το ότι τη μια ημέρα έβλεπα και την άλλη ημέρα δεν έβλεπα καθόλου. Και ήμουνα μαζί της μια ολόκληρη δεκαετία, προσπαθώντας να προσαρμόσω τη ζωή μου στις νέες συνθήκες. Μικαέλα μου, πώς ήταν η ζωή σου σαν μαθήτρια? Μπορούσες να συνεχίσεις κανονικά το σχολείο? Ναι, υπήρχε πολύ μεγάλη διαφορά. Χρησιμοποιούσαμε τις σημειώσεις σε μεγενθήση Α3, μεγεθυντικά γυαλιά. Το σχολείο δεν είχε ειδικό εξοπλισμό όπως έχει η σχολή τυφλών με υπολογιστές που μεγεθύνουν, διαφορετικούς ή μεταγραφέα για να σε βοηθήσει. Ήταν λίγο πιο δύσκολο. Αναγκαστικά κάποια μαθήματα τα οποία δεν μπορούσα να παρακολουθήσω στο σύνολο μιας τάξης γίνονταν ώρες στήριξης από ειδικούς εκπαιδευτικούς και παρακολουθούσα το μάθημα με επιπλέον ώρες την ίδια ώρα που οι μαθητές οι υπόλοιποι παρακολουθούσαν μια κλασική διδακτική περίοδο. Εγώ έκανα ένα άλλο μάθημα που το είχα ανάγκη. Παρόλο που είχες τη συγκεκριμένη διαφορετικότητα και το θέμα με την όρασή σου, πήγες φοιτήτρια στην Ελλάδα στο ΤΕΦΑ. Ήταν εύκολη η φοιτητική ζωή? Η Γυμναστική Ακαδημία, όπως το λέει και η λέξη, έχει να κάνει με αθλήματα, με γυμναστική. Άρα οι σωματικές δραστηριότητες ήταν πάρα πολλές. Το πιο δύσκολο για μένα ήταν τα αθλήματα με μπάλες, τα αθλήματα που είχαν ειδικούς εξοπλισμούς, όπως π.χ. η δοκός, που για να είμαι ειλικρινής, κατάφερα τα πιο καλά στη δοκό από ότι στο βόλεϊ. Αθλήματα τα οποία ήταν ομαδικά, ή κορίνες, ή ό,τι έπρεπε να χειριστώ και να χρησιμοποιήσω την όραση μου σε κάποια απόσταση. Αντιμετώπισα τεράστια προβλήματα.
Οι περισσότεροι μου καθηγητές δεν ήξεραν ότι αντιμετώπιζα τα συγκεκριμένα προβλήματα και το έμαθαν όταν έπρεπε να δώσω εξετάσεις εμπόδια και στίβο, όπου εκεί συνέβησαν διάφορα περιστατικά τα οποία τους έδειχναν ότι υπάρχει μια δυσκολία. Ποτέ. Πολύ λίγοι καθηγητές ήξεραν. Η μοναδική καθηγήτρια που ήξερε ήταν η κυρία Ψυχουντάκη, η οποία ήταν και ψυχολόγος της εθνικής ομάδας, άρα γνώριζε κάποιους από εμάς της Παραολυμπιακής ότι αντιμετώπιζαν ειδικά θέματα. Αλλά δεν πήγα στη διαδικασία ποτέ να τους εξηγήσω. Το εξηγούσα συνήθως όταν αντιμετωπίζα τεράστια δυσκολία στο να κρατήσω την ομάδα στα δικά μου κριτήρια. Ήταν πολύ δύσκολο. Ήταν εύκολη η ζωή στην Αθήνα αφού ήσουν μόνη σου? Αναγκάστηκα να μάθω τον μπαστούνι. Αναγκάστηκα να μάθω κώδικες κυκλοφορίας με ακουστικά σήματα, τα οποία δεν ήξερα στην Κύπρο, γιατί είχα πολύ καλούς βοηθούς, γονείς, οικογένειες, φίλους. Είχαμε φτιάξει δική μας σειρά επικοινωνίας. Αναγκαστήκα να μάθω να μετακινούμε με άλλους τρόπους. Είχα σπίτι πολύ κοντά στη Γυμναστική Ακαδημία, για να μπορώ να κινούμε με τα πόδια. Προσπαθούσα να κινούμε την ημέρα, γιατί τη νύχτα ήταν ακόμα πιο δύσκολο. Και κάποια μαθήματα που ήταν μετά τις 6 το βράδυ, απλά έχανα τη χρονιά και τα παρακολουθούσα την επόμενη, που ήταν εύκολο να επιλέξω εγώ που θα τα τοποθετήσω στο πρόγραμμα για να με βολεύουν. Τον ελεύθερο σου χρόνο πώς τον περνούσες? Μπορούσες να παρακολουθήσεις τηλεόραση ή να διαβάσεις κάποιο βιβλίο? Κάνα τα πάντα. Βιβλία δεν διάβαζα. Βιβλία άρχισα να διαβάζω μετά τα 25 μου. Όμως, να σου δώσω ένα παράδειγμα. Στο σχολείο είχαμε ένα πολύ καλό βοηθήμα από τη Σχολή Τυφλών, όπου μας στέλναν τα βιβλία σε κασέτσες. Και έτσι είχα μάθει να ακούω. Είχα απίστευτη καλή αίσθηση με την ακοή μου. Μου άρεσε πάρα πολύ το ραδιόφωνο, μου άρεσε πάρα πολύ το σινεμά. Με βοήθησε να βελτιώσω ξένες γλώσσες, γιατί έπρεπε να ακούω μια ταινία και να μην χρειάζεται να διαβάζω υποτίτλους. Και στην ουσία έκανες ό,τι κάνανε οι υπόλοιποι. Είχες δίπλα σου τους ανθρώπους που περίμενες μετά που δημιουργήθηκε αυτή η διαφορετικότητα? Υπήρχαν άτομα που έφυγαν ή απόκτησες καινούριους φίλους? Έκανα πολύ καλούς φίλους. Πάρα πολύ καλούς φίλους. Έκανα πολύ καλούς φίλους στο σχολείο, που οφείλω να ομολογήσω δεν έχω ζήσει ποτέ το λεγόμενο bullying. Ποτέ. Μ' αγαπούσαν και μου φέρονταν άψογα όλοι. Το ίδιο είναι στο πανεπιστήμιο. Πολύ καλούς φίλους εντός, εκτός Γυμναστικής Ακαδημίας που κράτησα μέχρι και σήμερα. Και αθλητές από την προηγούμενη μου ζωή, την καλή μου ζωή, έμειναν μέχρι τώρα. Κρατάμε τις επαφές. Το μόνο μου παράπονο ήταν η εκδρομή που πηγαίνουμε με το σχολείο στην Ελλάδα, που εμένα απαγορεύσαμε να πάω. Ήταν το μόνο παράπονο που έχω μέχρι και σήμερα. Θεωρήσαν επικίνδυνη τη μετακίνηση μου μαζί τους και δεν μου επέτρεψαν να πάω. Και εδώ βρέθηκε ένας ναυτικός όμιλος, άλλος, όχι αυτός που κολυμπούσα εγώ, και είπε ότι αφού το σχολείο δεν σου επέτρεψε, θα έρθεις μαζί μας κουραζιέρα. Έτσι βρέθηκε κάποιο άλλον δώρο, εισαγωγικά. Γι' αυτό δεν έχω παράπονο ούτε από φίλους, ούτε από γνωστούς, ούτε από οικογένεια. Σε αυτόν τον τομέα είμαι πολύ καλά. Έχοντας την διαφορετικότητα με την όρασή σου και αυτό το θέμα, δεν τα έβαλες κάτω και συνέχισες να αγωνίζεσαι και να κολυμπάς με την Εθνική Παραολυμπιακή Ομάδα Κύπρου. Πώς ένιωσες, γιατί έχεις πάρει και αρκετά μετάλλια? Κάποιες φορές πολύ καλά, κάποιες φορές μέτρια. Με χαροποιούσε το γεγονός όμως ότι δεν σταμάτησα να αθλούμε, κάτι το οποίο μου το είχαν στερήσει για κάποια χρόνια και μου δημιουργήσε πολύ κακή ψυχολογία. Νιώθα ελαφρώς αποκλεισμένη από κάτι που θέλω να κάνω πάρα πολύ. Και με την ένταξή μου στην Παραολυμπιακή είδα τα πράγματα και από μια άλλη πλευρά. Υπήρχαν και χειρότερες καταστάσεις. Ήμουνα σχετικά σε μια καλή μοίρα. Γιατί όταν ταξιδεύεις στον κόσμο δεν βλέπεις ανθρώπους με ακροτηριασμένα πόδια, χέρια,
και χίλιες άλλες διαφορετικές καταστάσεις, αντιλαμβάνεσαι πως ίσως είσαι λίγο πιο τυχερός. Λίγο πιο τυχερός. Μετά από 10 χρόνια κατάφερες να ξεπεράσεις το πρόβλημα με την όρασή σου. Έγινε σταδιακά αυτό? Ναι. Πήρε περίπου 5,5 χρόνια. Ταξίδεψα σε πάρα πολλές χώρες του κόσμου, έκανα πάρα πολλές ιδιαίτερες και θεραπείες ώστε να δούμε τι φταίει, από φαρμακευτική αγωγή για επιληψία μέχρι ό,τι υπήρχε. Και κατέληξα στο θάλαμο υπερβαρικής ιατρικής, όπου όταν εντοπίστηκε ακριβώς το πρόβλημα στο κεφάλι μου, με βοηθούσε κατά διαστήματα να βελτιώνω κομμάτι την κατάσταση και με την όραση μου, αλλά και με όλα τα υπόλοιπα προβλήματα που προκαλούσε η επιληψία σε νευρολογικής φύσεως θέματα. Πήρε 5,5 χρόνια για να είμαι στην φάση που βλέπετε σήμερα. Σε μια πάρα πολύ καλή φάση. Νομίζω ότι πιο φυσιολογική δεν θα μπορούσα να είμαι. Ήμουν όπως πριν, σε μια πάρα πολύ καλή, πώς να το πω, οξύτητα. Έχω μια πάρα πολύ καλή οξύτητα, θεωρώ ότι είμαι φυσιολογικός άνθρωπος. Κινούμαι πλέον οδηγό. Από τα 27 μου έχω άδεια αυτοκινήτου, κινούμαι όπως όλοι οι υπόλοιποι. Νομίζω ότι είμαι μια χαρά. Σήμερα προπονείς και προωθείς την κολύμβηση για παιδιά με αυτισμό και ειδικές ικανότητες μέσω του παρεμβατικού προγράμματος «Ελευθέρωσε τον εαυτισμό σου». Ήταν δικιά σου πρωτοβουλία? Καθαρά δικιά μου πρωτοβουλία. Ήθελα πάρα πολύ να ασχοληθώ με τον αυτισμό, γιατί ήταν ο πρώτος στόχος που ήθελα να εκπληρώσω. Η κυρία Λαούρη Καλή, η οποία κάποτε έβλεπε τη δική μου κατάσταση, μου έστειλε τον πρώτο μου αθλητή και θεωρούσε ότι το μοναδικό άτομο που μπορεί να προωθήσει και να βοηθήσει το συγκεκριμένο παιδί είμαι εγώ. Ξεκίνησα μαζί του με αυτιστικά χαρακτηριστικά και δέπη και έλεγα ότι θέλω να γίνεις ένας πολύ καλός αθλητής. Και προσπάθησα να δω πώς θα βρω τον κώδικα επικοινωνίας μαζί του και σκέφτηκα ότι ελευθέρωσε από το ελεύθερο, ένα από τα 4 στυλ κολύμβησης, ελευθέρωσε τον εαυτό σου, θα βοηθήσει το συγκεκριμένο παιδί με τον αυτισμό. Και έτσι βγήκε το πρόγραμμα «Ελευθέρωσε τον αυτισμό σου». Τι κέρδισες μέσα από την επαφή σου με αυτά τα παιδιά? Αγάπη. Αγάπη, σεβασμό, κάτι που λείπει από τους ενήλικες, όλους εμάς, από τα τυπικά παιδιά που βλέπω γύρω μου. Και ανιδιοτελή αγάπη συγκεκριμένα, δεν περιμένουν τίποτα. Απλά η επικοινωνία που έχεις μαζί τους είναι καθαρά, βασίζεται σε συναισθήματα αγνά, ειλικρινή και θεωρώ ότι ανήκω σε αυτό το κομμάτι. Ανήκω σε αυτά. Είναι η καθημερινότητά μου. Τι σε δίδαξε όλη η περιπέτεια της υγείας σου? Με δίδαξε ότι ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί, σε ποιο σημείο της ζωής σου δεν έχει τίποτε αξία πέρα από την υγεία και ότι όταν η οικογένεια είναι δεμένη, πολύ δεμένη, μπορεί να ξεπεράσει οποιοδήποτε πρόβλημα. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση η δική μου ήταν πολύ δεμένη και με βοήθησε και να το αποδεχτώ και να το αντιμετωπίσω στη μετέπειτα ζωή. Αυτό με βοήθησε. Τι συμβουλεύεις τους γονείς των παιδιών σου? Συμβουλεύω τους γονείς να εκφράζονται, να συμβουλεύονται, γιατί δεν είναι πολύ εύκολο ένας γονιός να αποδεχτεί ότι το δικό του παιδί έχει μία διαφορετικότητα, οποιοδήποτε και να είναι αυτή, και να προσπαθεί για το καλύτερο, να μιλάει, να μην το κρύβει. Πολύ σημαντικό, γιατί το κρύβουν πολλές φορές, θεωρώντας ότι μήπως δεν είναι έτσι. Κι όμως έτσι είναι η κατάσταση. Είναι καλό να το εκφράζεις για να αποδεχτούν και οι υπόλοιποι το δικό σου παιδί, είτε στο σχολείο, είτε στη φιλία, είτε στην οικογένεια, είτε να το αποδεχτούν γενικότερα. Ήταν μια φιλανθρωπική εκδήλωση από 56 διαφορετικές γυναίκες της πόλης, οι οποίες αντιπροσώπευαν ένα συγκεκριμένο επάγγελμα, δείχνοντας τον δυναμισμό τους και προσπαθήσαμε να προωθήσουμε στις γυναίκες να ψάξουν λίγο περισσότερο τι σημαίνει αυτοεξέταση του μαστού, γιατί πρέπει να γίνεται η μαστογραφία
Βγάλαμε 56 διαφορετικές φωτογραφίες, πωλήθηκαν στην αξία των 60 ευρώ και όλα τα χρήματα προσφέρθηκαν στο Γιώργο Παντώνα έτσι ως χριστουγεννιάτικο δώρο από εμάς. Και αποφασίσαμε φέτος, το 2017, να επαναλάβουμε την ίδια εκδήλωση για τα παιδιά με αυτισμό. Με μια παρόμοια διαδικασία, ίσως με πιο πολλούς επώνυμους της πόλης, για να μαζέψουμε ένα καλό χρηματικό ποσό, να βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Τι θες να σου φέρει το μέλλον, πιστεύεις πως η ζωή σου χρωστάει? Κάτι θα μου χρωστάει, αλλά τι θέλω να μου φέρει για το μέλλον, υγεία. Και να μην αντιμετωπίσει κανένας καταστάσεις όπως εγώ σε τόσο μικρές ηλικίες, γιατί στοιχιώνουν, πραγματικά στοιχιώνουν τη ζωή μας, τις κινήσεις μας και τις αποφάσεις μας για το μέλλον.